Η εποχή της χοροδιδασκαλίας φαίνεται πως αναβιώνει. Οι άνθρωποι κάθε ηλικίας κατακλείζουν σχολές που υπάρχουν για να μάθουν να χορεύουν. Ανάμεσά τους πολλοί συνταξιούχοι, οι οποίοι λένε πως ο χορός έχει αλλάξει τελείως τη ζωή τους. Χορός για μικρά παιδιά, για νεαρά παιδιά και για μεγάλα παιδιά. Για μένα ο χορός άλλαξε πραγματικά τη ζωή μου. Νιώθω πάρα πολύ νέα. Πάρα πολύ. Μεγαλύτερη ευχαρίστηση και χαρά. Τι άλλο να έχω. Σαν να είμαι παιδί. Ο κύριος Σταύρος Πολυχρονίδης στα 85 του χρόνια εξακολουθεί να χορεύει rock and roll με κέφι, ζωντάνια, αντοχή και όρεξη 20χρονου. Η μεγάλη του αγάπη για το χορό τον οδήγησε πριν από 15 χρόνια, όταν ήταν 70, να γραφτεί σε σχολή ελληνικών, ευρωπαϊκών και λατινοαμερικάνικων χορών. Ο χορός είναι η ζωή μου, έτσι το λέω. Μόνο που σκέφτομαι ότι ξεκινάω να πάω στο χορό είναι όλη ζωή. Προτιμάει από το να κάτσει στον καναπέ ή στο καφενείο, όπως κάνουν οι περισσότεροι συνομιλικοί του, να φορέσει τα ειδικά παπούτσια και να πάει στη σχολή του για να χορέψει βάλς, ταγκό και ένα σωρό άλλους χορούς. Οπωσδήποτε ο χορός αλλάζει όλους τους ανθρώπους. Ξεχνάς τα πάντα και είσαι εκεί. Εγώ όσο χορεύω είμαι καλά. Αυτό καταλαβαίνω, άρα η υγεία μου πάει καλά. Πρώτα η καμπούρα φεύγει την ώρα που χορεύω, νομίζω ότι ψήλωσαν καμπότες. Όλοι μέσα από αυτό το είδος του χορού διασκεδάζουν, διώχνουν το άγχος, γυμνάζονται, είναι ελαφριά άσκηση συνδυαζόμενη με τη ρυθμική κίνηση που είναι καλύτερη γυμναστική για καλύτερη φυσική κατάσταση. Η κυρία Μέρη Σπανού εργαζόταν στην Ολυμπιακή Αεροπορία. Τώρα, όπως μας λέει, εγώ προσγειώθηκα. Αλλά πετάω με το χορό. Διότι από τότε που πήρα σύνταξη νιώθω ανανεωμένη. Ψυχολογικά πολύ ανεβασμένοι. Όλες μου οι φίλες με ρωτάνε τι κάνεις, τι έτσι. Τους λέω χορεύω. Μα χορεύω, πώς αντέχεις 2 και 3 ώρες να χορεύεις? Χορεύω, αυτό είναι το μυστικό μου. Ο κοινωνικός χορός τους βοηθάει, όπως λένε, στην εμφάνιση, την καλή σωματική και ψυχική κατάσταση, την υγεία, ενώ συντελεί και στην κοινωνικότητα. Επικοινωνείς με κόσμο που ίσως τώρα με τα διαμερίσματα κλεινόμαστε μέσα και εγκαταλείπουμε τον κόσμο. Δεν έχω άγχος όταν χορεύω. Ξεχνάω όλα μου τα προβλήματα. Εδώ και 4 χρόνια που έχω πάρει σύνταξη, έχω αφιερώσει πολύ περισσότερο χρόνο στο χορό. Η σχολή μας έχει γίνει η οικογένειά μας εδώ. Ο κύριος Δημοσθένης Κοντός, πριν ξεκινήσει τους κοινωνικούς χορούς, κουραζόταν με το παραμικρό. Εδώ και 3 χρόνια όμως, Η αντοχή μου έγινε απίστευτη. Δηλαδή πριν κουραζόμουν, μπορούσα να πω ότι τα πόδια μου είναι αθακωμένα κάποιες φορές. Από τότε που ξεκίνησα, μπορώ να χορεύω όλη τη νύχτα και να μην κουράζομαι καθόλου. Με ρυθμό, καλή κίνηση και αμείωτη αντοχή, μικροί και μεγάλοι χορεύουν μεταξύ τους, αποδεικνύοντας ότι ο χορός θέλει πάνω απ' όλα αγάπη και όρεξη, και τότε όλα είναι δυνατά.